ψαριά. Μ' αναπτύσσαν και τα χόρτα μες στις Ελένιο στην πόρτα. Κι η Ελένιο καθόντανε μες στην άκρη το ποτάμι, συλλογιόντα τι να κάνει. Ποταμία λίγο στήψε, ποταμάκι κάμε πέρα, Ελενίτσα η τερδετέρα. Να πάω να βρω το μίσο μου, τον αγαπητικό μου, τα ματάκια και το φως. Ο σημερινός Κερκυραίος μπορεί να μοχθεί όσο και ο προγονός του, αλλά απολαμβάνει ελεύθερος το προϊόν του μόχθου του. Για στα φυλάκα στο πάνε την Ελένη δεν ρωτάνε. Χίλια φλόρια χύψεφι μου, και τα 1000 θα τα δώσω και το μίτσο θα θεώσω. Κι αδε μου σώσουνε κι αυτά, κι αδε μου σώσουνε κι αυτά, πουλώ τα έρημα πριά και τα ρούχα μαμανατή για του μίσου την αγάπη.